Και για να μην σας έχουμε άλλο σε αγωνία, κοντά μας έχουμε έναν δάσκαλο γιόγκα, τον Νίκο τον Γεκτίδη. Επειδή γνωριζόμαστε, θα μας επιτρέψετε να μιλάμε απευθείας στον Ενικό. Και τον αποκαλώ δάσκαλο στη γιόγκα, γιατί πραγματικά ο άνθρωπος είναι δάσκαλος γιόγκα. Βέβαια είναι πάρα πολύ ταπεινός, οπότε ο ίδιος μπορεί να μην ασπαστεί, αποδεκτεί απόλυτα αυτόν τον όρο, αλλά αυτή είναι η αλήθεια. Νίκο, καλησπέρα και καλώς ήρθες και στην εκπομπή. Γεια σας. Λοιπόν, χαίρομαι για την πρόσκληση, Κωνσταντινέ, και θα με φωνάζεις δάσκαλε από εδώ και πέρα. Κανονικά έτσι πρέπει, ναι. Κάνε και μια υπόκληση, εντάξει. Λοιπόν, για να συστηθείς και λίγο με τον κόσμο, να ξεκινήσουμε λίγο και μια μικρή περιγραφή του ποιος είσαι και το τι έχεις κάνει, γιατί νομίζω ότι θα ακουστεί υπερβολή, αλλά νομίζω ότι δεν είναι υπερβολή. Είσαι λίγο πολυτέλεια και είσαι κάτι διαφορετικό σε αυτό που κάνεις για την πόλη της Ξάνθης, οπότε νομίζω ότι είναι και μια ευκαιρία για τους ακροατές λίγο έτσι εν συντομία να ακούσουν 2-3 πράγματα για σένα πριν ξετυλίξουμε τη συζήτηση. Ωραία. Καταρχήν χαίρομαι για την πρόσκληση και απολαμβάνω πολύ την παρέα. Λοιπόν, σαν παιδί έπαιζα πολύ, έπαιζα όλη μέρα και δεν με ενδιαφέραν τα γράμματα κτλ. Αλλά ήμουν καλός, εντάξει, οκ. Και εντάχει σπούδασα διοίκηση επιχειρήσεων στις Σέρρες και από τα νεανικά μου χρόνια από εκείνη την περίοδο είχα αγάπη για τον αθλητισμό, τη μουσική, οπότε όλο αυτό το πράγμα συνδέεται πολύ με τη γιόγκα και είχα την τύχη, με λίγα λόγια, να βρεθεί αυτή η διαδρομή μπροστά μου και αποφάσισα να εντρυφήσω πάνω σε αυτό, να σπουδάσω, να μελετήσω, να ασκηθώ. Οπότε είχα την τύχη να γνωρίσω πολύ αξιόλογους ανθρώπους και έχω την τύχη να γνωρίζω τον πιο αξιόλογο άνθρωπο που ξέρω, τον εαυτό μου. Γιατί η γιόγκα, με λίγα λόγια, είναι να ξεκινήσει κανείς το ταξίδι για να αρχίζει να αναγνωρίζει ποια είναι η ταυτότητά του εισαγωγικά. Και λέω ουσιαστικά για αυτή τη μικρή αναδρομή της πορείας σου, γιατί είσαι και από τους λίγους στην ευρύτερη περιοχή, στην Ξάνθη σίγουρα είσαι ο μοναδικός που το μεγαλύτερο μέρος των εκπαιδεύσεών σου και ουσιαστικά των πιστοποιήσεων σου έχει να κάνει με την Ινδία και την Ταϊλάνδη. Ναι. Δηλαδή πέρα από δασκάλους που μπορεί να έχεις εδώ στην Ελλάδα, έχεις εκπαιδευτεί και από εξαιρετικούς δασκάλους της γιόγκα απευθείας από την πηγή. Και δεν είναι τυχαίο που και ο φίλος που μας έστειλε πριν, ναι, γράφει κιόλας ότι θα ήθελα να μας πει ο καλεσμένος για τις εμπειρίες του στην Ινδία. Άρα είναι σίγουρα κάποιος, επειδή μας γράφει με ένα παρατσούκλι, σίγουρα είναι κάποιος φίλος γνωστός που ξέρει και ξέρει πραγματικά, ας πούμε, και τη διαδρομή σου. Θέλω να διαβάσεις και το άλλο σχόλιο για την τσιμπίδα. Θα το διαβάσω και όταν έρθει, όταν θα έρθει η ώρα. Λοιπόν, ναι. Οπότε λίγο να δούμε αρχικά, να κάνουμε μια εισαγωγή και να ενημερώσουμε τον κόσμο τι είναι ακριβώς η γιόγκα. Γιατί θεωρητικά λίγο πολύ ξέρουμε, αλλά υπάρχει και μια σύγχυση. Η αλήθεια είναι ότι και πριν την δική μας γνωριμία, ακόμα και στο δικό μου το κεφάλι, υπήρχε μια μικρή σύγχυση. Αλλά νομίζω ότι είναι η κατάλληλη στιγμή και είσαι και ο κατάλληλος άνθρωπος λίγο να μας διευκρινίσεις. Άρα, τι είναι η γιόγκα τελικά? Λοιπόν, καταρχήν δεν ξέρω. Ωραία. Ξεκινάμε από εδώ. Γιατί αν ξέρω και πω ότι πραγματικά ξέρω τι είναι η γιόγκα και θα σας τα πω όλα, θα πω ψέματα. Οπότε με τη μικρή σχετική κατανόηση που έχω, μπορώ να μοιραστώ 5 πράγματα. Δεν θα μιλήσω από στιγνή θεωρία και στεγνή. Βέβαια θα αναφερθούν και κάποιοι όροι, ας πούμε, αλλά θα το κρατήσω προσβάσιμο για τον κόσμο και όλους. Λίγα λόγια για μένα. Έχω όντως ταξιδέψει στην Ινδία κάποιες φορές και είχα την τύχη να πέσω σε ανθρώπους οι οποίοι χωρίς να ξέρω ποιοι είναι, έχοντας ψάξει κάποια πράγματα που με ενδιέφεραν, οι οποίοι μου έδωσαν τα πάντα. Έμαθα πολλά από αυτούς. Ένας δάσκαλος από αυτούς είναι αυτός ο οποίος μου είχε δώσει το πτυχίο στη γιόγκα. Ένας εξαιρετικός γιόγκι, πραγματικός, εξαιρετικός άνθρωπος. Και πραγματικός γιόγκι σε διεθνές επίπεδο και σε ένα επίπεδο όχι μόνο στη γιόγκα όσον αφορά το τεχνικό κομμάτι, αλλά και σε πνευματικό επίπεδο που για κάποιους ίσως θεωρούνταν και λίγο σπάνιο το να τον συναντήσουν, πόσο μάλλον να εκπαιδευτούν από τον ίδιο, έτσι. Ναι, αυτός ο φίλος είναι μια εξαιρετική περίπτωση.
Και με λίγα λόγια μπόρεσα και σπούδασα μαζί του, πήρα αυτό το πτυχίο και μετά προχώρησα ακόμα πιο πολύ και έχω κάνει και άλλες καταρτήσεις, αλλά το βασικό σε αυτή τη συζήτηση εδώ είναι η γιόγκα. Και μετά έχω πάει σε διάφορα μέρη, σε διάφορες αναζητήσεις και έχω δει ανθρώπους τους οποίους θα τους ονόμαζες γκουρού όπως γράφει και ο φίλος μας εκεί. Με τη διαφορά όμως ότι εμείς τον όρο γκουρού τον χρησιμοποιούμε πολλές φορές στην καθημερινότητα μας ή μεταξύ σοβαρού και αστείου, αλλά στην προκειμένη περίπτωση, στη δική σου περίπτωση και στο κομμάτι της γιόγκα, ίσως αναφερόμαστε σε πραγματικούς γκουρού και ο καθένας, ας πούμε, στο εκλάβει όπως θέλει. Οπότε στο κομμάτι της γιόγκα ήθελα να ρωτήσω γιατί κάποιος να ασχοληθεί. Γιατί γιόγκα? Ναι. Έχουμε λοιπόν εδώ το τι είναι και το γιατί. Έτσι, από πού θες να ξεκινήσουμε? Ποιο θα πιάσουμε πρώτα? Να πιάσουμε πρώτα το τι για να το βάλουμε σε μία σειρά στον τρόπο που σκεφτόμαστε. Βάζω και τον εαυτό μου μέσα οι περισσότεροι. Ωραία. Θα ήθελα όσοι είναι οι τηλεθεατές, ακροατές, που είναι παρέα μας αυτή τη στιγμή, κάνοντας ο Κωνσταντίνος σε μένα αυτή την ερώτηση, το τι είναι η γιόγκα, είναι σαν να την κάνετε όλοι εσείς σε μένα, έτσι. Γιατί για κάποιο λόγο έχετε έρθει εδώ, έχετε δεσμεύσει το χρόνο σας να ακούσετε αυτά που έχω να πω, χαζά ή όχι. Οπότε η ερώτηση αυτή είναι για σας. Γιατί είστε εδώ αυτή τη στιγμή? Δηλαδή αυτή τη στιγμή δεσμεύσαμε μια ώρα από το χρόνο μας για να έρθουμε εδώ. Εσύ για να κάνεις τις ερωτήσεις, οι φίλοι για να ακούσουν. Έτσι. Δεν θέλω να μου απαντήσει κανείς, αλλά όλοι για κάποιο λόγο έχουμε έρθει εδώ. Θέλουμε δηλαδή να ακούσουμε κάτι, γιατί πιθανόν δεν ξέρουμε κάτι. Και όταν δεν ξέρω κάτι, ψάχνω να βρω. Αυτή η αναζήτηση είναι το κλειδί στη γιόγκα. Μπορεί να εμφανίζεται με διάφορους τρόπους, όπως περιέργεια, έλα μωρέ, θα πάω να δω, έκανε η φίλη μου. Αλλά πίσω από αυτό το επιφανειακό στρώμα κρύβεται μία σιωπηλή παραδοχή ότι εδώ που βρίσκομαι έχω ένα μικρό σκοτάδι στην ύπαρξή μου, το οποίο με οθεί και με σπρώχνει, και αυτό το σκοτάδι θέλει να φωτιστεί. Γκουρού αυτό σημαίνει, είναι αυτός που φωτίζει το σκοτάδι. Οπότε οι έννοιες είναι αυτές. Και αυτός είναι και ο λόγος που ουσιαστικά ήθελα μαζί να κάνουμε την εκπομπή, γιατί πολλές φορές επειδή η ενασχόληση με τη γιόγκα είναι λίγο αποσαφηνισμένη στο μυαλό του περισσότερου κόσμου, νομίζω ότι είσαι και ο κατάλληλος να αποδώσεις την ορολογία με την έννοια αυτής της εσωτερικής αναζήτησης που κάποιος μπορεί να του κάνει κλικ και να σκεφτεί να ασχοληθεί με την γιόγκα, καθώς υπάρχει και πάρα πολύ μεγάλη παραφιλολογία. Επίσης λανθασμένα θα πω εγώ, έχει ταυτιστεί η γιόγκα με τα γυμναστήρια, καθώς έχει ταυτιστεί με τα γυμναστήρια από τη μία για εμπορικούς λόγους και από την άλλη γιατί είναι λανθασμένο επί της ουσίας το νομικό πλαίσιο στην Ελλάδα. Βέβαια αυτό είναι μια άλλη ιστορία, αλλά νομίζω ότι είναι καλό να το αναφέρουμε, και ας μας ακούν γυμναστές, νομίζω ότι οι γυμναστές οι ίδιοι μέσα τους ξέρουν τι ισχύει και τι γίνεται, αλλά είναι αυτή η εσωτερική αναζήτηση που σαφέστατα, είμαι σίγουρος ότι θα το αναφέρεις και αργότερα, δεν έχει καμία σχέση με θρησκείες, με παραθρησκευτικές οργανώσεις και όλα αυτά. Είναι κάτι, είναι σαν ένας νόμος της φύσης. Υπήρχε, υπάρχει, θα υπάρχει και ισχύει για όλους τους ανθρώπους ανεξάρτητα με πεποιθήσεις, θρησκείες και οτιδήποτε άλλο. Έχει να κάνει, νομίζω να μας τα πεις καλύτερα, την εσωτερική αναζήτηση. Μου πετάς ωραίες πάσες και εδώ θα πω ότι στο τι είναι η γιόγκα, απλά ήθελα να βάλω τον καθένα από εμάς σε μια διαδικασία να βάλει τον εαυτό του στην ερώτηση πριν πω τι είναι. Και δεν είναι ότι θα πω τι είναι και είναι αυτό, γιατί η γιόγκα είναι μια επιστήμη η οποία είναι εξελισσόμενη. Δεν είναι κάτι που έχει παγιωθεί, γιατί οτιδήποτε παγιωμένο, ή κάτι στατικό. Ναι, στην επιστήμη οτιδήποτε είναι παγιωμένο είναι νεκρό. Οι θεωρίες της επιστήμης στη φυσική, σε διάφορα σε διάφορους τομείς, στην ιατρική, δεν έχουν μείνει ποτέ σταθερές. Αλλάζουν κάθε μέρα, κάθε ώρα, κάθε χρόνο. Εδώ λοιπόν στο τι είναι η γιόγκα, με ένα πολύ απλό τρόπο. Είναι ένας τρόπος για να μπορέσει κάποιος να εξερευνήσει το ποιος είναι.
Και όταν λέμε ποιος είναι, ό,τι καταλαβαίνει ο καθένας. Με όποια έννοια την καταλαβαίνει κανείς. Οπότε η γιόγκα είναι μια επιστήμη μεθοδική, η οποία μπορεί κάποιος που θέλει να πιάσει αυτή την πλευρά της ζωής να την ερευνήσει με μεθοδικό τρόπο, από το α στο ω. Γι' αυτό και η γιόγκα είναι μια επιστήμη, αλλά δεν είναι μόνο επιστήμη, και έχει βασικές επιστημονικές αρχές, και οι πραγματικοί γιόγοι είναι επιστήμονες. Δεν είναι ποτέ χώρια αυτό το κομμάτι, έτσι. Οπότε αυτό για αρχή. Θα περάσουμε λίγο στο γιατί γιόγκα. Για μένα αυτό είναι το βασικό ερώτημα. Το γιατί να ασκηθώ στη γιόγκα. Δηλαδή, ποιος είναι ο σκοπός, με λίγα λόγια. Πού θέλω να πάω, αλλά και πού βρίσκομαι τώρα. Εγώ θα κάνω μια ερώτηση. Πάλι ξανά την ίδια ερώτηση. Όλοι ήρθαμε εδώ αυτή τη στιγμή να ακούσουμε κάτι, να μάθουμε κάτι καινούριο, και η ουσία σε αυτό το θέμα είναι ότι όλοι ήρθαμε εδώ, όσοι είμαστε εδώ, γιατί ψάχνουμε κάτι. Εάν δεν βρούμε αυτό το κάτι που υπάρχει μέσα βαθιά και μας ξύνει κάποιες φορές την πληγή, πολύ πιθανόν νιώθουμε δυστυχία στη ζωή μας. Και ο λόγος που ασκούμαστε το γιατί στη γιόγκα είναι γιατί κανένας δεν θέλει να είναι δυστυχισμένος σε αυτή τη ζωή. Αυτό είναι το μόνο σίγουρο, νομίζω. Οπότε, επειδή αυτό είναι το βασικό στο γιατί, εδώ μπορώ να πω πάρα πολύ απλά ότι είναι φυσικός νόμος της ζωής, ότι κανένα όν που υπάρχει δεν θέλει να πονάει φυσικά στο σώμα του, διανοητικά, και θέλει να εξελίσσεται, θέλει να φτάσει στο υπέρτατο ξεδίπλωμά του. Το θέμα είναι ότι μπορεί να μην ξέρουμε, για ίσως να μπορέσουμε να βρούμε τον τρόπο να το κάνουμε αυτό. Και εδώ έρχεται ο δάσκαλος της γιόγκα ουσιαστικά για να δώσει αυτή την κατεύθυνση, προκειμένου, ας πούμε, στα πλαίσια αυτής της εσωτερικής αναζήτησης που ο καθένας το βιώνει, εννοείται, υποκειμενικά με τον δικό του τρόπο. Και εδώ απλά το μόνο κομμάτι είναι ότι η γιόγκα έχει ένα σύστημα το οποίο είναι 8 βήματα συστηματικά, το ένα μετά το άλλο, και αυτά τα 8 βήματα μπορούν να διαιρεθούν σε εξής 3: σώμα, λόγος ή αναπνοή και νους. Και στην συνέχεια της κουβέντας, συζήτησης που είχαμε, να αναφερθούμε λίγο στο τι δεν είναι γιόγκα. Ωραία. Να αναφερθούμε λίγο δηλαδή στους μύθους, αιτιολογώντας και τον τίτλο της σημερινής εκπομπής, και να διευκρινίσουμε λίγο έτσι εν συντομία ποιοι είναι οι μύθοι. Δηλαδή, τι δεν είναι, ρε παιδί μου, γιόγκα. Σίγουρα δεν είναι αερόμπικ. Το πιο σημαντικό, αυτό είπαμε και για τα γυμναστήρια πριν, έτσι. Τα γυμναστήρια κάνουν πολύ καλή δουλειά. Όλοι κάνουν καλή δουλειά. Και ο καθένας με αυτό που γνωρίζει, αυτό που προσφέρει, με τον τρόπο που μπορεί να το δώσει, είναι ok, είναι πολύ καλά. Έτσι. Τώρα, το τι δεν είναι, σίγουρα δεν είναι θρησκεία και δεν είναι είδος γυμναστικής μόνο. Ουσιαστικά θα μπορούσαμε να πούμε ότι είναι συνδυασμός πνευματικής και σωματικής άσκησης. Η πνευματική άσκηση ίσως έχει να κάνει με αυτή την εσωτερική αναζήτηση που είπαμε, φαντάζομαι. Κοίταξε, Κωνσταντίνε, εδώ το θέμα ξεκινάει απλό, αλλά μπορεί να γίνει πολύ περίπλοκο. Το θέμα είναι ως εξής, ότι όλοι έχουμε ένα σώμα. Εφόσον έχουμε σώμα, θέλει δεν θέλει κανείς, χρειάζεται να κινηθεί, να περπατήσει, να φάει, να πιει, να κάνει οτιδήποτε χρειάζεται να κάνει κάποιος. Έχει αυτό το εργαλείο. Οπότε για αυτό το λόγο η γιόγκα το χρησιμοποιεί. Εάν δεν χρησιμοποιήσει αυτό το εργαλείο, δεν θα μπορέσει να πάει στις βαθύτερες διαστάσεις. Ο σκοπός, όπως είπαμε, είναι να γνωρίσουμε το ποιοι είμαστε, ποια είναι η πραγματική μας ταυτότητα. Οπότε, για να μπορέσω να φτάσω σε εκείνο το επίπεδο, χρειάζεται να μπορέσω να φτάσω στην κατανόηση, στη βαθύτερη κατανόηση, τη συνειδητοποίηση δηλαδή. Οπότε, για να γίνει αυτό, για να δουλέψω το μυαλό, με λίγα λόγια, δεν μπορώ να το κάνω αν δεν έχω μία σχετική επαφή με το σώμα. Δεν μπορώ να το κάνω. Οπότε γι' αυτό το λόγο η γιόγκα ξεκινάει από το σώμα και αρχίζει, και όχι να κατακτήσει ντε και καλά το σώμα, αλλά να αρχίσει κάποιος να κατανοεί τι είναι το σώμα και ποιο είναι το βάθος ολόκληρης της λειτουργίας. Εμείς οι άνθρωποι έχουμε ένα σώμα, αλλά σε πληροφορώ, είμαι σίγουρος γι' αυτό, ότι οι περισσότεροι άνθρωποι
σίγουρα εγώ, δεν γνωρίζουμε πλήρως τι είναι αυτό το σώμα, τι κάνει, ποιες είναι οι λειτουργίες του, και όχι απλά από τα βιβλία ανατομίας και φυσιολογίας και απλά 5 πράγματα η αναπνοή είναι αυτό και εκείνο. Μπορούμε να αναπνεύσουμε πλήρως, βαθιά. Ξέρουμε ποια είναι η ολόκληρη επιστήμη της αναπνοής. Ξέρουμε ποια είναι τα όρια του σώματος. Ακούμε κάθε μέρα να σπάζουν καινούρια όρια. Έχουμε ακούσει πολλά πράγματα για το πώς σπάνε τα όρια οι αθλητές. Επίσης έχουμε ακούσει πολλά όρια για το πώς σπάνε τα όρια, τα φράγματα του νου, οι επιστήμονες, οι άνθρωποι της τέχνης. Η γιόγκα σου δίνει ένα ακριβές χάρτη, ο οποίος σου λέει ότι έχεις ένα σώμα. Αν δεν το χρησιμοποιήσεις και δεν το εξερευνήσεις πλήρως, δεν θα μπορέσεις να μπεις σε πιο βαθιά κομμάτια ίσως. Οπότε σε ξεκινάει από το πρώτο στάδιο που είναι το σώμα, που είναι απτό για όλους. Το επόμενο βήμα είναι να εξερευνήσεις τον εσωτερικό σου κόσμο και μετά να βρεις τις συνδέσεις που έχουν με το εσωτερικό. Οπότε με λίγα λόγια αυτό είναι. Και να ρωτήσω τώρα, σε ποιους απευθύνεται, ποιος μπορεί να κάνει γιόγκα? Ωραία. Λοιπόν, εδώ υπάρχουν 2 σύντομες απαντήσεις. Ποιος ψάχνει να βρει ευτυχία? Όλοι. Ακριβώς. Δεν ξέρω κανέναν που να μην ψάχνει να βρει. Τουλάχιστον, ναι. Εγώ και πρακτικά μπορώ να σου το πω. Έτσι. Οτιδήποτε κάνουμε στη ζωή, το κάνουμε έχοντας ένα πολύ βαθύ, ασυνείδητο ίσως κίνητρο. Και αυτό το κίνητρο είναι γιατί απλά θέλουμε να βιώσουμε την πληρότητα μέσα μας. Και αυτό είναι το κίνητρο που σε σπρώχνει, που να κάνεις οτιδήποτε. Να κάνεις μια σχέση, μια εκπομπή, να φας, να κάνεις ένα σπίτι, να κάνεις οικογένεια. Έτσι. Οπότε είναι πάρα πολύ απλό και ανθρώπινο. Τώρα, σε ποιους απευθύνεται? Σε όλους. Όλοι όσοι έχουν σώμα μπορούν να κάνουν γιόγκα. Όλοι όσοι αναπνέουν μπορούν να κάνουν γιόγκα. Και όλοι όσοι σκέφτονται μπορούν να κάνουν γιόγκα. Άρα θεωρητικά από εμβριακό επίπεδο. Το εμβριακό επίπεδο υπάρχει και η εμβριακή θέση, γι' αυτό το λόγο. Επίσης, οι στάσεις έχουν δομηθεί με αυτόν τον τρόπο, αλλά οι στάσεις μόνο που ακούμε, τεντώνω το χέρι αριστερά, στρίβω δεξιά, η μηχανική του σώματος, δεν είναι μόνο αυτό, αλλά είναι και αυτό. Δηλαδή υπάρχουν πολλά ψυχομετρικά χαρακτηριστικά που σχετίζονται με τη βιολογία. Εάν δεν κατανοήσει κάποιος τη βιολογία του, είναι πολύ δύσκολο να κατανοήσει τον ψυχισμό του. Οπότε με αυτόν τον τρόπο ξεκινάει κάποιος και περνάει βήμα-βήμα. Θέλουμε να χρησιμοποιήσουμε το σώμα και να μάθουμε πώς στέκεται, πώς κάθεται, πώς αναπνέει. Όλες αυτές τις εκφάνσεις. Κάτι το οποίο έχει πολλοί κόσμος απορία είναι το αν υπάρχει κάποια θεραπευτική προσέγγιση με τη γιόγκα. Εδώ ποια είναι η απάντηση? Εδώ είναι ναι και όχι. Δηλαδή η γιόγκα αρχικά, τουλάχιστον μέχρι αυτό που γνωρίζω τώρα, εάν γνωρίζω παραπάνω θα αναθεωρήσω ίσως. Λοιπόν, η γιόγκα δεν έχει ξεκινήσει ως σύστημα για να βρω θεραπεία στην τενοντίτιδα, ας το πω έτσι, ή θεραπεία στην βαλβίδα της καρδιάς. Όχι. Αλλά έχει θεραπευτική προσέγγιση και σε ένα βαθύτερο επίπεδο η γιόγκα είναι η υπέρτατη θεραπεία. Γιατί η γιόγκα, η έννοια γιόγκα, γιούγκ, σημαίνει συνδέω, δένω. Συνδέω δύο πράγματα, αλλά η βαθύτερη έννοια είναι ότι βλέπω πίσω από τα φαινόμενα και βλέπω τώρα εμείς οι περισσότεροι άνθρωποι, με όλο το σεβασμό, έχουμε λίγο ή πολύ ένα είδος σχιζοφρένειας, διτότητας, οπότε έχουμε μία διπλή υπόσταση, έτσι, αρσενικό, θηλυκό, υποσυνείδητο, ασυνείδητο. Οπότε υπάρχει στη ζωή μας αντίφαση και αντίθεση. Δηλαδή βλέπω κάτι σε σχέση με κάτι άλλο. Δεν μπορώ να ορίσω τι είναι ο ουρανός αν δεν δω τα σύννεφα, παράδειγμα. Δεν μπορώ να το κάνω, δεν έχω προοπτική. Έτσι λοιπόν η γιόγκα είναι ο τρόπος με τον οποίο μπορώ να δω πίσω από τα φαινόμενα που φαίνονται συσσαγωγικά διαιρεμένα. Έτσι. Ένας φίλος ρωτάει, η γιόγκα θα μπορούσε να θεωρηθεί προνόμιο των πλουσίων? Ωραία ερώτηση. Όχι, με τίποτα όχι. Η γιόγκα είναι για όποιον άνθρωπο και αναπνέει, περπατάει και χρησιμοποιεί το σώμα του.
Ολόκληρη η επιστήμη είναι πώς θα μπορέσουμε να χρησιμοποιήσουμε στο μέγιστο αυτό το εργαλείο που έχουμε. Οπότε οι πλούσιοι μπορούν να κάνουν και οι φτωχοί, μπορούν να κάνουν όσοι επιθυμούν. Έτσι. Το θέμα είναι γιατί θέλει να κάνει κάποιος. Εάν το κίνητρό του είναι απλά να πάει για άσκηση, μπορεί να πάει και για τρέξιμο. Αλλά το θέμα είναι ότι η γιόγκα έχει έναν κώδικα ολόκληρο, ο οποίος έχει όλα τα βήματα της ζωής. Από τη διατροφή, από την ερώτηση που έκανε ο φίλος για τη σεξουαλική ζωή, από την κοινωνική ζωή, από την ψυχολογική, από την νοητική, από το πώς να χαλαρώσεις, πώς να συγκεντρώσεις το νου σου, από το ποια είναι η επαφή μου με τα συναισθήματα. Γιατί εάν δεν μπορώ να τα έχω όλα αυτά μέσα μου σε μια αρμονία, δεν μπορώ στη δουλειά μου να είμαι λειτουργικός. Σίγουρα. Οπότε περιλαμβάνει όλο το πεδίο, ας πούμε, της ανθρώπινης ύπαρξης. Τη διατροφή, τον ύπνο, την άσκηση. Και σύμφωνα με δεν υπάρχει πανάκια, είναι τι ταιριάζει στον καθένα. Οπότε σύμφωνα με όλες αυτές τις κλίσεις που έχει ο καθένας, μπορεί να βρει το δικό του δρόμο, το δικό του τρόπο. Και γι' αυτό το μονοπάτι της γιόγκα ονομάζεται το οκταπλό μονοπάτι. Που σημαίνει ότι δεν παίρνω μόνο ένα κομμάτι, δεν κάνω δηλαδή μονοστάσεις. Γιατί θα σας ρωτήσω όλους, τώρα που καθόμαστε, ποιος κάθεται? Το σώμα μας. Έτσι δεν είναι? Ακριβώς. Το σώμα κάθεται. Αναπνέει το σώμα, θες δεν θες? Σωστά. Ο νους σου σκέφτεται τώρα, θες δεν θες? Η γιόγκα λοιπόν σου λέει πώς θα τα βάλεις αυτά σε μια αρμονία, έτσι ώστε να μην δημιουργείς πρόβλημα στον εαυτό σου. Γιατί δημιουργείς πρόβλημα στον εαυτό σου? Γιατί δεν ξέρεις πώς να χειριστείς αυτό το όχημα που έχεις. Και όχι εσύ, για μένα μιλάω. Αυτή η διάσταση του χρόνου που χρησιμοποιώ είναι αυτή. Οπότε, εάν δεν ξέρω να χρησιμοποιήσω το σώμα μου, είναι πολύ λογικό ότι έχω περιορισμένη αντίληψη της ταυτότητάς μου, του ποιος είμαι. Επίσης, εάν δεν μπορώ να αναπνέω πλήρως, έχει πολύ μεγάλη σχέση με το νευρικό σύστημα, με τον εγκέφαλο, με τους νευρώνες του νου, με τις εκκρίσεις του σώματος, με την κυταρική αναπνοή, και όλο αυτό το κομμάτι σχετίζεται με την νοημοσύνη. Οπότε η αναπνοή, το σώμα, ο νους, η σκέψη είναι ένα ενιαίο φαινόμενο, το οποίο μαθαίνουμε να μπορούμε να το διαχειριζόμαστε, όχι να το ελέγχουμε. Δεν μπορείς να ελέγξεις, αλλά μπορείς να του δώσεις μια κατεύθυνση. Δίνεις μια κατεύθυνση. Έτσι. Οπότε η γιόγκα έχει παρεξηγηθεί πολλές φορές με απλά σωματική άσκηση. Δεν είναι μόνο. Δεν είναι επίσης μόνο ασκήσεις αναπνοής. Δεν είναι επίσης μόνο ασκήσεις που λέμε κάνε διαλογισμό. Είναι όλο το φαινόμενο αυτό. Δεν μπορείς να αποκλείσεις κάτι. Όπως δεν αποκλείεις τώρα που κάθεσαι το ότι ταυτόχρονα συμβαίνει αναπνοή. Δεν μπορείς να το αποκλείσεις, συμβαίνει μόνο του. Είναι φαινόμενα πολλαπλά μέσα σε μία διάσταση. Ο ίδιος ο φίλος ρωτάει για κάτι άλλο που αυτό ήθελα έμεσα να το ρωτήσω κι εγώ. Λέει, η γιόγκα είναι ή έγινε μόδα? Εγώ θα ήθελα απλά να συμπληρώσω στην ερώτηση του ακροατή. Για ποιο λόγο? Ωραία, για ποιο μέχρι λόγο? ένα σημείο ή κάποια στιγμή τέλος πάντων, και μπορεί να συνεχίσει και τώρα, έγινε μόδα? Λοιπόν, είναι πολύ βαθιά. Άρεσε σε κόσμο, ας πούμε, να λέει ότι κάνω γιόγκα γιατί είναι ένα πιασάρικο όνομα, ας πούμε? Θα σου απαντήσω με ερώτηση. Τι θέλεις να βλέπεις στον κόσμο? Θέλεις να βλέπεις στον κόσμο βία, δολοφονίες, πόλεμο, παραφιλολογία, διαμάχες, έλλειψη άσκησης, έλλειψη παιδείας? Θέλεις να τα βλέπεις αυτά στον κόσμο? Εγώ προσωπικά, αν ας πούμε απαντήσω, μια που είμαι απέναντί σου, εγώ προσωπικά όχι. Αν και είναι αυτά που ουσιαστικά πουλάνε εντός εισαγωγικών. Ωραία. Αλλά επί της ουσίας, ναι, όχι. Ωραία. Άρα λοιπόν απαντάς με πολύ ωραίο τρόπο, γιατί νομίζω ότι στο βαθύτερο επίπεδο είναι η απάντηση που θα έδιναν όλοι. Άσχετο με το τι γίνεται πραγματικά, η βαθύτερη ευχή όλων είναι να μην γίνεται αυτό. Όλων των ανθρώπων. Και όχι μόνο ανθρώπων ίσως. Αλλά μιλάω σίγουρα για τον εαυτό μου, δεν είναι και η δικιά μου ευχή. Άρα θα προτιμούσαμε να έχουμε περισσότερη μόδα τύπου ασκήσεις σαν τη γιόγκα? Φυσικά ναι. Γιατί η μόδα δεν είναι μόνο αρνητική. Μακάρι να είχαμε μόδα θετικά πρότυπα. Σωστό. Από το να βλέπουμε μόνο την αρνητική πλευρά των πραγμάτων, μακάρι να γίνει γιόγκα μόδα. Μακάρι. Γιατί εάν γίνει γιόγκα μόδα, σημαίνει ότι οι άνθρωποι που πραγματικά κάνουν γιόγκα θέλουν να γίνουν ευτυχείς. Και θα βρουν τον τρόπο να το κάνουν αυτό. Και δεν θα πάνε στο σπίτι επειδή μια μέρα δεν ήταν καλά και θα μαλώσουν με τον άντρα τους ή τη γυναίκα τους ή με το παιδί τους. Ή η δασκάλα στο σχολείο με το παιδί. Ή εγώ με το φίλο μου. Οπότε αυτή είναι η καλή πλευρά της μόδας. Η κακή πλευρά της μόδας είναι ότι διακομωδείται ίσως,
παρεξηγείται ίσως, αλλά ακόμα. Παρερμηνεύεται ίσως, αλλά ακόμα και αυτή η παρερμήνευση είναι διαφήμιση. Και οποιαδήποτε διαφήμιση διαφημίζει κάτι. Αυτοί που θέλουν να ψάξουν πραγματικά θα ψάξουν, και αυτοί που δεν θέλουν να ψάξουν ποτέ δεν θα ψάξουν. Ακόμα και να πεις σε κάποιον, ξέρεις, η γιόγκα είναι αυτό, και να του πεις την πραγματικότητα σε εισαγωγικά, δεν θα το ακούσει γιατί δεν θέλει. Οπότε δεν θα το πάρει. Αλλά αυτοί που θέλουν θα πάρουν την πληροφορία. Και για μένα, αν με ρωτάς προσωπικά, κλείνοντας την ερώτηση που κάνεις, είναι δείγμα το ότι οι άνθρωποι και η ανθρωπότητα που βρισκόμαστε αυτή τη στιγμή ψάχνει έναν τρόπο να βρει μέσο, να βρει διέξοδο. Έχει πάει σε πολλούς δρόμους και βλέπει ότι ίσως να μην υπάρχει η προοπτική που ψάχνει, η κατεύθυνση που ψάχνει. Και σίγουρα εκεί που υπάρχει η μοδάτη γιόγκα και μπορεί να μην είναι η αυθεντική, αν υπάρχει αυθεντική, υπάρχει και μια πηγή ίσως που μπορεί να έχει και ένα κομμάτι στιβαρό μέσα του. Αρκεί βέβαια να υπάρχει ο κατάλληλος δάσκαλος προκειμένου να δώσει τις σωστές κατευθύνσεις. Κοίταξε, το σύστημα της γιόγκα έχει θεμελιωθεί με τέτοιο τρόπο, έτσι ώστε έτσι και μπορεί κάποιος να πάρει τις βασικές αρχές και να τις εφαρμόσει. Δεν χρειάζεται και δάσκαλο. Μπορεί να γίνει και αυτό. Υπάρχουν δηλαδή. Ναι, σε δεύτερο χρόνο, ας πούμε. Ναι, αλλά αυτός που θα σου εξηγήσει το σύστημα είναι αυτός που ονομάζεται δάσκαλος. Εγώ προσωπικά δεν είμαι δάσκαλος, είμαι μαθητής, και θα ήταν τιμή μου να είμαι μαθητής. Γιατί στα δικά μου μάτια δάσκαλος είναι αυτός που γνωρίζει ολόκληρη την επιστήμη. Εγώ γνωρίζω κάποια κομμάτια και σύμφωνα από την εμπειρία μου μεταδίδω αυτό που γνωρίζω, όχι μεταδίδω, μοιράζομαι και χαίρομαι αυτό το πράγμα. Λοιπόν, μια που μιλάμε για αυτό το μοίρασμα κατά κάποιο τρόπο της γνώσης και πλησιάζουμε σιγά σιγά στο τέλος της εκπομπής, έχουν δρομολογηθεί κάποια event το επόμενο διάστημα, και θα ήθελα λίγο έτσι κλείνοντας να αναφερθούμε σε αυτά τα event με τη σειρά. Ναι, λοιπόν, αρχής γενομένης νομίζω αυτή την Κυριακή, την ερχόμενη Κυριακή, κάτι υπάρχει. Λοιπόν, Κωνσταντίνε, έχουμε μια συνάντηση την Κυριακή στην Αγριανή στις 5 η ώρα, και θεωρητικά 5 με 10 το βάζω εγώ. 5 η ώρα θα έχουμε μια συνάντηση στην οποία είναι μια γιορτή και μια γνωριμία του κόσμου που δεν γνωρίζει τη γιόγκα. Πρόσκληση ανοιχτή για όλους, δωρεάν αυτό το κομμάτι, και όσοι θέλουν να έρθουν, όσοι δεν γνωρίζουν, και όσοι γνωρίζουν και είναι φίλοι και ασκούνται, μπορούν να έρθουν από οποιαδήποτε κατεύθυνση, μπορεί να είναι αυτό, έτσι ώστε να περάσουμε όμορφα μαζί, να γιορτάσουμε, να πούμε 5 πράγματα για το τι είναι η γιόγκα, που αποσκοπεί όλα αυτά που είπαμε, να κάνουμε κάτι πρακτικό πάνω σε αυτό εδώ, και μετά θα κάνουμε και μια γιορτή, και η γιορτή θα έχει ένα συμβολικό κόστος, έτσι. Οπότε να πούμε ότι ο κόσμος πλέον μπορεί να ενημερωθεί και από το νεοσύστατο λογαριασμό στο Instagram, Νίκος Γεκτίδης, στα λατινικά, που εκεί πέρα μπορεί να επικοινωνήσει πέρα από το Facebook απευθείας και μαζί σου, προκειμένου οτιδήποτε θέλει να ρωτήσει. Όμως υπάρχει και συνέχεια, γιατί τώρα εγώ πρέπει να υπακούσω εντός εισαγωγικών και με τον φίλο εδώ πέρα, ο οποίος λέει μην τελειώνεις το δάσκαλο. Οπότε θα προσπαθήσω να μην τελειώσουμε ακόμα. Οπότε πες μας λίγο και για τις επόμενα event. Θα τα βάλω 1, 2, 3, 4 σύντομα, και μετά για να τα πάρει ο κόσμος χωρίς λεπτομέρεια. Λοιπόν, ένα είναι στην Αγριανή αυτή την Κυριακή. Ευπρόσδεκτοι να έρθετε όλοι να γιορτάσουμε. Στο τέλος θα κάνουμε και ένα ωραίο πάρτι, αφού θα δούμε τι είναι η γιόγκα. Λοιπόν, το δεύτερο event θα πάμε στις 21 Ιουνίου, που είναι το θερινό ηλιοστάσιο. Για πολλούς και διάφορους λόγους είναι πολύ σημαντική η ημερομηνία, και θα κάνουμε πεζοπορία και άσκηση στη γιόγκα. Και αυτό θα είναι περίπου από τις 5 η ώρα μέχρι τις 8 περίπου. Το δεύτερο είναι αυτό. Το τρίτο θα πάμε στην 25-26 Ιουνίου, όπου θα πάμε θα κάνουμε ένα διήμερο και θα κάνουμε πεζοπορία, κανό καγιάκ, γιόγκα, και θα γιορτάσουμε κιόλας, έτσι. Οπότε είναι ένα γεμάτο διήμερο, και είναι για όσους δεν έχουν έρθει μαζί μας, μπορούν να έρθει και να πάρουν συμπυκνωμένη την εμπειρία. Είναι λίγο το διάστημα, αλλά η εμπειρία που παίρνει κάποιος είναι σαν να παίρνει Red Bull.
Κανονικά. Η συμπυκνωμένη εμπειρία όπως ανέφερες. Επίσης πάλι ο φίλος μας ρωτάει ποια είναι η διαφορά ανάμεσα, και είναι πολύ ωραία ερώτηση, τουλάχιστον εμένα μου αρέσει, ανάμεσα στη γιόγκα και στο διαλογισμό. Γιατί πολλοί κόσμος ο οποίος θέλει να ασχοληθεί με τη γιόγκα, πολλές φορές θα ρωτήσει έναν δάσκαλο γιόγκα και για τον διαλογισμό. Ποια είναι η διαφορά τους, λοιπόν? Ο φίλος που ρωτάει κάνει τις πολύ ωραίες ερωτήσεις και μου αρέσει πάρα πολύ. Εσύ κάνεις καλύτερες γιατί είσαι μπροστά μου. Λοιπόν, θα πω και το τέταρτο event. Το τέταρτο event γίνεται στη Θάσο, το δρόμενο στα ελληνικά. Γίνεται στη Θάσο και θα κάνουμε λίγο πιο εμπεριστατωμένα τη γιόγκα και είναι τελευταίο Σαββατοκύριακο του Ιουλίου, δηλαδή 29-30 και 1 Αυγούστου. Αυτά είναι τα 4 event. Είναι αυτή την Κυριακή, 25-26, αυτή την Κυριακή, 21 Ιουνίου, 25-26 Ιουνίου και 29 με 1 Αυγούστου. Αυτά είναι 4 event. Τώρα θα απαντήσω στην ερώτηση με ένα γιόγκα ίσον διαλογισμός. Υπάρχει ένας ορισμός στα σανσκριτικά, γιόγκα ίσον σαμάντι. Σαμάντι είναι το υπέρτατο στάδιο του διαλογισμού. Η γιόγκα δηλαδή οδηγεί κάποιον να φτάσει στο διαλογισμό. Η γιόγκα υπάρχει για να γίνει ο διαλογισμός. Και εδώ να δώσω ένα πλαίσιο σε κάποιους ανθρώπους που, όπως βλέπω ο φίλος, γνωρίζουν 2 πράγματα παραπάνω. Να πω το εξής, ότι η γιόγκα μπορεί να χωριστεί χονδρικά σε 3 στάδια. Το ένα είναι η χάθα γιόγκα, που είναι οι ασκήσεις που κάνουμε για να ανοίξει το σώμα μας, όπως είναι οι στάσεις που γνωρίζουμε, που φαίνονται γυμναστηριακές αλλά μπορούν να ασκηθούν με διάφορους τρόπους. Το δεύτερο στάδιο ονομάζεται κουνταλίνι γιόγκα και το τρίτο ονομάζεται ράτζα γιόγκα. Το πρώτο είναι το θεμέλιο, είναι σαν το κύπελο. Σαν να έχεις ένα κύπελο που θες να βάλεις νερό. Μόλις βάλεις το νερό, η μυρωδιά που σου έρχεται είναι το απόσταγμα, έτσι. Είναι η ουσία. Η ράτζα γιόγκα είναι η ουσία. Χωρίς χάθα γιόγκα δεν μπορείς να φτάσεις στη ράτζα γιόγκα. Χωρίς το διαλογισμό δηλαδή, χωρίς τη γιόγκα δεν μπορείς να φτάσεις στο διαλογισμό. Υπάρχουν άλλα συστήματα που μπορούν να πάνε εκεί χωρίς τις ασκήσεις του σώματος. Στο σύστημα αυτό ασκούμαστε και στις ασκήσεις της γιόγκα σε σωματικό επίπεδο και στο διαλογισμό. Δηλαδή οι ασκήσεις αυτές είναι ένα είδος διαλογισμού. Είναι διαλογισμός. Δεν διαχωρίζεται καθόλου. Να πούμε και λίγο εν συντομία, γιατί θα πρέπει να κλείσουμε σε λίγο, την θεραπευτική διάσταση της γιόγκα. Το παρακάλεσα εγώ στον Κωνσταντίνο αυτό. Οπότε, λοιπόν, η θεραπευτική διάσταση και η προσέγγιση. Καταρχήν η γιόγκα δεν έχει σχεδιαστεί με σκοπό την θεραπεία, αλλά από μόνη της η γιόγκα είναι η υπέρτατη θεραπεία. Με την έννοια ότι θεραπεύει μέσα μας το σχίσμα που έχουμε. Όλοι μας μέσα μας έχουμε κάποιο σχίσμα. Θέλω να είμαι εδώ, αλλά δεν μπορώ να είμαι εδώ. Αυτό ονομάζεται σχίσμα. Η σχιζοφρένεια, ας πούμε, είναι ένα σχίσμα. Ο καθένας μας έχει ένα μικρό είδος. Η γιόγκα σημαίνει ότι ξαναγεφυρώνω αυτό το χάσμα εσωτερικά μέσα μου. Τώρα, στο πρακτικό επίπεδο υπάρχει φυσικά μέσω των ασκήσεων της γιόγκα, υπάρχει θεραπευτική προσέγγιση στους μυς, στον επαναπρογραμματισμό του μυοσκελετικού συστήματος, του νευρογλωσσικού συστήματος, έτσι. Οπότε η γιόγκα έχει θεραπευτική διάσταση, αλλά δεν είναι μόνο αυτός ο σκοπός. Μέσω στάσεων, μέσω κινήσεων, αναπνοής, διαλογισμού, συγκέντρωσης, χαλάρωσης. Οπότε έρχεται η θεραπεία σε διάφορα επίπεδα. Οπότε ναι, έχει θεραπευτική διάσταση και προσέγγιση, αλλά δεν είναι αυτός ο σκοπός, ας το πούμε έτσι.
Λοιπόν, κάπου εδώ όμως θα πρέπει λίγο τον Νίκο να τον κόψω απότομα. Νομίζω ικανοποιήσαμε και τον φίλο που μου ζήτησε όσο γίνεται λιγότερο να σε διακόψω. Να σας θυμίσω ότι κοντά μας ήταν ο Νίκος ο Γεκτίδης, δάσκαλος, πραγματικά δάσκαλος, και ας δηλώνει μαθητής γιόγκα, με μια φοβερή εκπαίδευση όχι μόνο για τα δεδομένα εδώ της πόλης της Ξάνθης, αλλά στην ευρύτερη περιοχή. Θα γίνουν μια σειρά από event, αυτά που αναφέρθηκε ο Νίκος προηγουμένως. Εσείς μπορείτε να επικοινωνήσετε στα social media του Νίκου για περισσότερες πληροφορίες και στο Facebook αλλά και στο Instagram, Νίκος Γεκτίδης με λατινικούς χαρακτήρες. Να σε ευχαριστήσω άλλη μια φορά που ήσουν εδώ κοντά. Θα ανανεώσουμε το ραδιοφωνικό μας ραντεβού κάποια στιγμή, όταν την επόμενη θα εισχωρήσουμε λίγο πιο βαθιά και αναλυτικά στο κομμάτι της γιόγκα, γιατί είναι ένα τεράστιο κεφάλαιο. Από όλους εμάς εδώ στον Star, να είστε καλά, να προσέχετε και να ασκήσετε στη γιόγκα. Και να ασκήσετε στη γιόγκα, εννοείται. Να είστε όλοι καλά.